Καλώς ήρθατε στην εξερεύνηση του ανθρώπινου ενεργειακού συστήματος. Ένα συναρπαστικό πεδίο γνωστό ως ενεργειακά κέντρα ή τσάκρας. Τα τσάκρας συχνά περιγράφονται ως περιστρεφόμενη τροχή ή στρόβιλη ενέργειας. Κάθε ενεργειακό κέντρο συνδέεται με μια συγκεκριμένη περιοχή του σώματος και διέπει συγκεκριμένες φυσικές, συναισθηματικές, νοητικές και πνευματικές λειτουργίες. Ενώ πιστεύετε ότι υπάρχουν πολλά τσάκρα σε όλο το σώμα, εμείς θα εστιάσουμε στα 7 βασικά που ευθυγραμμίζονται 2 δάχτυλα μπροστά και κατά μήκος της σπονδυλικής στήλης από την βάση έως την κορυφή του κεφαλιού. Κάθε ενεργειακό κέντρο μπορεί να είναι ισορροπημένο, υπερλειτουργικό ή μπλοκαρισμένο σε διάφορους βαθμούς. Όταν ένα τσάκρα είναι ισορροπημένο και ανοιχτό, η ενέργεια ρέει ελεύθερα μέσα από αυτό, με αποτέλεσμα τη συνολική εφημερία στις σχετικές πτυχές της ζωής. Ωστόσο, αν ένα τσάκρα είναι μπλοκαρισμένο ή υπερδραστήριο, μπορεί να οδηγήσει σε σωματικές, συναισθηματικές ή πνευματικές ανισορροπίες. Τα ενεργειακά κέντρα συχνά απεικονίζονται με συγκεκριμένα χρώματα, σύμβολα και στοιχεία που συνδέονται με το καθένα. Η οπτικοποίηση αυτών των χρωμάτων και συμβόλων κατά τη διάρκεια του διαλογισμού ή της ενεργειακής εργασίας μπορεί να βοηθήσει στην ενεργοποίηση και την εξισορρόπηση των αντίστοιχων τσάκρας. Ας δούμε πολύ σύντομα το κάθε ενεργειακό κέντρο ξεχωριστά. Ξεκινώντας από τη βάση, είναι το ριζικό τσάκρα που συμβολίζεται με το κόκκινο χρώμα. Κυβερνά την αίσθηση της ασφάλειας, της σταθερότητας και των βασικών μας αναγκών. Όταν το ενεργειακό κέντρο της βάσης είναι ισορροπημένο, νιώθουμε γιωμένοι και ασφαλείς στη ζωή μας. Όταν όμως είναι μπλοκαρισμένο, μπορεί να βιώνουμε φόβο, ανασφάλεια ή οικονομική αστάθεια. Προχωρώντας προς τα πάνω, συναντάμε το ιερό τσάκρα, που σχετίζεται με την δημιουργικότητα, την ευχαρίστηση και τη συναισθηματική ευημερία. Ένα ισορροπημένο ιερό ενεργειακό κέντρο μας επιτρέπει να εκφραζόμαστε δημιουργικά και να απολαμβάνουμε τις χαρές της ζωής. Αλλά οι ανισορροπίες μπορεί να εκδηλωθούν ως συναισθηματική αστάθεια ή έλλειψη έμπνευσης. Ακολουθεί το τσάκρα του ηλιακού πλέγματος, το κέντρο της προσωπικής δύναμης, της αυτοεκτίμησης και της αυτοπεποίθησης. Αυτό το ενεργειακό κέντρο, όταν είναι ισορροπημένο, νιώθουμε δυνατοί και σίγουροι για τον εαυτό μας. Αλλά όταν είναι μπλοκαρισμένο, μπορεί να παλεύουμε με χαμηλή αυτοεκτίμηση ή έλλειψη κατεύθυνσης στη ζωή. Μετακινούμαστε προς το τσάκρα της καρδιάς, την έδρα της αγάπης, της συμπόνιας και της σύνδεσης. Ένα ισορροπημένο τσάκρα της καρδιάς μας επιτρέπει να δίνουμε και να λαμβάνουμε αγάπη ελεύθερα, προωθώντας βαθιές συνδέσεις με τους άλλους. Όταν όμως είναι μπλοκαρισμένο, μπορεί να αντιμετωπίζουμε δυσκολία στο να δημιουργήσουμε ουσιαστικές σχέσεις ή να νιώθουμε κλεισμένοι συναισθηματικά. Το επόμενο είναι το τσάκρα του λαιμού, το κέντρο της επικοινωνίας, της αυτοέκφρασης και της αυθεντικότητας. Όταν αυτό το ενεργειακό κέντρο είναι ισορροπημένο, λέμε την αλήθεια μας με σαφήνεια και αυτοπεποίθηση. Αλλά οι ανισορροπίες μπορεί να οδηγήσουν σε δυσκολία να εκφραστούμε ή να νιώθουμε παρεξηγημένοι. Περνάμε στο τσάκρα τρίτο μάτι, την έδρα της διαίσθησης, της σοφίας και της εσωτερικής όρασης. Όταν αυτό το ενεργειακό κέντρο είναι ανοιχτό, εμπιστευόμαστε την διαίσθησή μας και έχουμε σαφή αίσθηση του σκοπού. Όταν όμως είναι μπλοκαρισμένο, μπορεί να νιώθουμε αποσυνδεδεμένοι από την εσωτερική καθοδήγηση ή να δυσκολευόμαστε να πάρουμε αποφάσεις. Τέλος, φτάνουμε στο τσάκρα του στέματος ή κεφαλής, την πύλη προς την ανώτερη συνείδηση, την πνευματικότητα και τη διαφώτιση. Όταν αυτό το ενεργειακό κέντρο είναι ανοιχτό, βιώνουμε μια βαθιά σύνδεση με το σύμπαν και τον αληθινό μας εαυτό. Όταν όμως είναι μπλοκαρισμένο, μπορεί να νιώθουμε αποσυνδεδεμένοι από την πνευματικότητά μας ή να αγωνιζόμαστε να βρούμε νόημα στη ζωή. Με την κατανόηση και την εξισορρόπηση αυτών των 7 ενεργειακών κέντρων, μπορούμε να επιτύχουμε αρμονία μέσα μας και να ζήσουμε με μεγαλύτερη κατανόηση του εαυτού μας, αναγνωρίζοντας από πού προέρχονται οι λειτουργίες και οι δυσλειτουργίες που αντιμετωπίζουμε στην καθημερινότητά μας και αγκαλιάζοντας τη διασύνδεση του νου, του σώματος και του πνεύματος. Άμα θέλετε να μάθετε περισσότερα για τα ενεργειακά κέντρα, ακολουθήστε τη Spiritually, καθώς θα εμβαθύνουμε μαζί στο κάθε ένα ξεχωριστά. Μέχρι την επόμενη φορά, συνειδητοί και ειλικρινείς με τον εαυτό μας, απολαμβάνουμε.